L'alfabeto italiano, το ιταλικό αλφάβητο. A come amore. Come σημαίνει όπως. Άρα, όταν λέμε A come amore, λέμε A όπως αγάπη. B come buongiorno. B όπως καλημέρα. Το ιταλικό αλφάβητο μοιάζει πολύ με τα αλφάβητα των άλλων γλωσσών, όπως είναι τα αγγλικά, τα γαλλικά κτλ. Αλλά έχει λιγότερα γράμματα από αυτά που εμείς έχουμε συνηθίσει. Δηλαδή, ξεκινάμε να δούμε το Α. Καταρχήν, τα φωνήεντα όλα προφέρονται έτσι όπως τα βλέπουμε. Α, Ι, Ο, Ου. Ούτε ούτε Άι, ούτε κάτι άλλο. Ξεκινώ με το Α. Α come αέραιο. Α όπως αεροπλάνο. B come bicicletta. B όπως ποδήλατο. C come cane. C όπως σκύλος. Προσοχή, αυτό το λέμε C. D come dizionario. Λεξικό. E come esame. Διαγώνισμα. F come festa. Γιορτή. G come gatto. Ο γάτος. H come hamburger. Το γράμμα αυτό, το H, δεν το προφέρουμε ποτέ όταν είναι στην αρχή μιας λέξης. Δηλαδή, δεν θα πούμε hamburger, αλλά θα πούμε hamburger. I come inverno. L come libro. Inverno, χειμώνας. Libro, βιβλίο. M come macchina. Macchina, αυτοκίνητο. N come numero. Νούμερο είναι το νούμερο, ο αριθμός. O come orologio. Orologio είναι το ρολόι. P come penna. Penna είναι το στυλό και η πένα. Q come quaderno. Προσοχή, αυτό δεν το λέμε Q, αλλά το λέμε Q. Quaderno, τετράδιο. R come residenza. Residenza, κατοικία. S come studente. Studente, μαθητής, φοιτητής. T come televisione. Televisione, τηλεόραση. U come università. Πανεπιστήμιο. Προσοχή, όχι U, ούτε università. U, università. V come voto. Voto είναι ο βαθμός εδώ. Βέβαια, η λέξη voto σημαίνει και ψήφος. Και επίσης, το γράμμα αυτό, το γράμμα V, εκτός από V, το λέμε και V. Και Z είναι το τελευταίο μας γράμμα. Για παράδειγμα, στην λέξη zaino. Zaino είναι το σακίδιο, ο σχολικός ο σάκος γενικά. Προσοχή, δεν το προφέρουμε ζου, σαν το ζήτα το ελληνικό, είναι τσι, όπως λέμε πίτσα, όπως λέμε τσάινο. Είναι ένας ήχος μεταξύ του τσου της τσατσάρας και του τζου του τζατζικιού. Είναι κάτι ενδιάμεσο, είναι τσι. Πιο πολύ βασικά τσου ακούγεται, προς το τσι δηλαδή είναι ο ήχος του. Τώρα, τα υπόλοιπα γράμματα δεν ανήκουν στο ιταλικό αλφάβητο. Υπάρχει το γράμμα κάπα, αλλά είναι ξένο γράμμα, δεν ανήκει στο ιταλικό αλφάβητο. Υπάρχει το γράμμα ύψιλον, το οποίο επίσης το λέμε η γκρέκα. Υπάρχει το γράμμα X, σαν το χ δηλαδή. Και αυτό ξένο γράμμα. Ποιο άλλο ξένο γράμμα έχουμε? Έχουμε το γράμμα, αυτό που εμείς στα αγγλικά το ξέρουμε ως J, στα ιταλικά το λένε η lunga, δηλαδή μακρύ η. Γιατί όντως είναι σαν ένα η μακρύ. Τι άλλο έχουμε? Κάπα, X, Y, η lunga, ναι, και το W, το αγγλικό το W, στα ιταλικά το λέμε doppia V, δηλαδή διπλό V, ή αλλιώς το λέμε doppia V, δηλαδή διπλό V. Πάμε λοιπόν να δούμε ξανά από την αρχή το ιταλικό αλφάβητο μόνο του. A, B, C, D, E, F, G,
άκα, ι, ελ, εμ, εν, ο, πι, κου, ερ, ες, τι, ου, βι, ή βου, τζέτα. Μπορείτε και εσείς να το βάλετε ξανά να το ακούσετε και να το επαναλάβετε μαζί μου. Ή να το σταματάτε και να το λέτε. Γιατί όμως χρειάζεται να γνωρίζουμε το ιταλικό αλφάβητο? Θα μας φανεί χρήσιμο σε περίπτωση που θέλουμε να επιβεβαιώσουμε την ορθογραφία μιας λέξης, πώς γράφεται. Να κάνουμε κράτηση σε ένα ιταλικό ξενοδοχείο ή σε ένα εστιατόριο ή γενικά να κάνουμε μια κράτηση σε κάτι ιταλικό ή στην Ιταλία. Ή αν θέλουμε να δώσουμε σωστά το ονοματεπώνυμό μας. Αν και συνήθως οι Ιταλοί για να κάνουν spelling το ονοματεπώνυμό τους χρησιμοποιούν ιταλικές πόλεις. Πώς θα το μάθουμε το ιταλικό αλφάβητο? Διαβάζοντας το δυνατά πολλές φορές, αντιγράφοντας το μέχρι να το μάθουμε απ' έξω, κάνοντας spelling τις λέξεις αυτές που έχουμε εδώ πέρα, που είπαμε. Επίσης, μπορούμε να φτιάξουμε και δικές μας καρτούλες, δικά μας flashcards, να πάρουμε ένα κομμάτι χαρτί, κατά προτίμηση χοντρό άμα θέλουμε να κρατήσει, να το κόψουμε σε μικρές καρτούλες ή μπορούμε να αγοράσουμε και έτοιμες καρτούλες άδειες, λευκές ή χρωματιστές και να γράψουμε εμείς από τη μία πλευρά της κάρτας το γράμμα. Για παράδειγμα, γράφουμε το γράμμα Q και από την άλλη μεριά γράφουμε μία λέξη που ξεκινάει με το γράμμα Q. Για παράδειγμα, την λέξη quaderno. Οπότε λοιπόν, αφού φτιάξουμε όλες μας τις κάρτες, καταρχήν και μόνο η δουλειά που θα κάνουμε το να καθίσουμε και να φτιάξουμε τις κάρτες μας, από μόνη της είναι διάβασμα. Οπότε, αφού λοιπόν θα έχουμε έτοιμες τις κάρτες μας, μπορούμε να τις ανακατέψουμε και να τραβάμε τυχαία μία κάρτα. Και να μας βγει το γράμμα Q. Άρα εμείς να προσπαθήσουμε να θυμηθούμε την λέξη quaderno. Και αν θέλουμε να το κάνουμε ακόμα πιο δύσκολο, μπορούμε να προσπαθήσουμε να κάνουμε και spelling αυτή τη λέξη. Αν τώρα τραβήξουμε μία κάρτα και μας βγει η λέξη, προσπαθούμε να πούμε πώς λέγεται το γράμμα αυτό, δηλαδή για παράδειγμα τραβάμε την λέξη quaderno, άρα μας βγαίνει αυτή η λέξη, λέμε εμείς ποιο είναι το γράμμα, το πρώτο λέγεται Q και μετά συνεχίζουμε και κάνουμε spelling την υπόλοιπη λέξη. Αν έχετε απορίες, ερωτήσεις ή θέλετε να με ρωτήσετε κάτι, μπορείτε να μου στείλετε email σε αυτό εδώ που θα σας γράψω τώρα, teacher@italianonline.gr. Οπότε εδώ μπορείτε να μου στείλετε το email σας ή να επικοινωνήσετε μαζί μου μέσω Skype, μέσω Facebook, ξέρετε εσείς. Ciao!